Είμαι πάντα πάρα πολύ χαρούμενη και περήφανη όταν βλέπω Έλληνες να διακρίνονται σε παγκόσμιους διαγωνισμούς της Microsoft και πιστέψτε με, είναι πολύ σύνηθες φαινόμενο. Ονομάζομαι Αναστασία Σιάπκα και είμαι φοιτήτρια στο τμήμα νομικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Η Αναστασία είναι πραγματικά ένα πολύ όμορφο παράδειγμα. Της άρεσε πάρα πολύ η ιδέα να βοηθήσει άλλες γυναίκες να έρθουν σε επαφή με την τεχνολογία, οπότε είναι πολύ χαρά που βλέπω αυτή την ιδέα της Αναστασίας να διακρίνεται σε τόσο υψηλό επίπεδο. Το Coded Like a Girl διοργανώνει εργαστήρια και ενημερωτικές εκδηλώσεις που εξοικειώνουν τις γυναίκες με τον προγραμματισμό και τις εφοδιάζουν με τις απαραίτητες τεχνολογικές δεξιότητες. Η πρώτη εθελόντρια για να μπει μέσα στην οργάνωση το coding είναι αυτό το girl εδώ πέρα. My way δηλαδή, όπου βεβαίως οι σχέσεις με τεχνολογία άρχισαν να διαφοροποιούνται από τη στιγμή που τα παιδιά μεγάλωσαν και σπούδαζαν όλα στο εξωτερικό. Ότι ήταν ο μόνος τρόπος για να επικοινωνήσω μαζί τους. Έπαιρνε η μεσογειακή μαμά τηλέφωνο, κλασικό τηλέφωνο. Στο τέλος έμαθα να γράφω email, να στέλνω μηνυματάκια, να κάλυψα το Skype. Άρα λοιπόν η πρώτη εθελόντρια υπότροφος θα είμαι εγώ για να δω πώς προσεγγίζεται αυτό το... Πώς πείθετε τις γυναίκες πάνω σε αυτό. Η μαγεία της τεχνολογίας είναι ότι παρότι ακούγεται σαν κάτι άψυχο και κάτι έξω από την καθημερινότητά μας, η ουσία του είναι να μας ενώνει με τους άλλους ανθρώπους, κυρίως τον τρόπο με τον οποίο επικοινωνούμε. Πρόσφατα έμαθα με μεγάλη μου χαρά ότι η ίδια κυρία Αγγελοπούλου βάζει την εγγονή της για ύπνο, να νουρίζει την εγγονή της μέσω Skype. Ναι, είναι αλήθεια. Ήταν μεγάλη μου χαρά και συγκίνηση όταν το άκουσα, γιατί ακριβώς αυτός είναι ο ρόλος και η ουσία της τεχνολογίας. Να είναι δηλαδή αυτές που για παράδειγμα θα δημιουργήσουν το επόμενο Skype με το οποίο η Ελληνίδα μάνα θα πάρει το γιο της τηλέφωνο. Ή τη γιαγιά. Ναι. Ναι. Που βλέπω και εγώ την εγγονή μου και της κάνω babysitting από Skype. Την αφήνει η μαμά της ο χαρός και της μιλάω και της τραγουδάω. Ναι. Δηλαδή αυτό θέλουμε να απασχολούνται στην τεχνολογία, ναι. Όχι μόνο να μάθουν να τη χρησιμοποιούν. Να τη χρησιμοποιούν, σωστό. Εγώ θα ήθελα να τονίσω και τη φιλοσοφία ζωής που μαθαίνουμε από το Αγγελόπουλος Fellowship. Όπως το «If you don't have a dream, how can a dream come true?» Δηλαδή, αν δεν έχεις όνειρα, πώς τα όνειρά σου θα γίνουν πραγματικότητα? Είναι η φιλοσοφία της κυρίας Αγγελοπούλου, που ειδικά σήμερα τόσο πολύ χρειάζεται να υιοθετήσουν οι Έλληνες νέοι, που έχουν σταματήσει πια να κάνουν όνειρα. Δηλαδή, αν είναι άνδρες και σας γνωρίσουνε, δεν θα τους βοηθήσετε? Για να ακούσουμε. Μέσα σε λίγους μήνες καταφέραμε να κάνουμε αυτό το έργο που ξεκίνησε στη Θεσσαλονίκη, να έχει υποστηρικτές σε όλη την Ελλάδα, διεθνείς αναφορές στον τύπο και αναγνώριση από προσωπικότητες όπως η Ριάννα Χάφινγκτον. Πιστεύουμε ότι οι σημερινές δυσκολίες στην Ελλάδα μπορούν να μας οδηγήσουν τελικά σε μια επιτυχία, αρκεί εμείς να το επιλέξουμε.